Καλησπέρα σας. Είμαι ο Θάνος Τανδρανόζης, είμαι στέλεχος της Eurobank και διευθύνω τον τομέα συναλλακτικής τραπεζικής για τη Βόρειο Ελλάδα. Λοιπόν, σήμερα δεν θα μιλήσω ακριβώς για τραπεζικά θέματα, θα σας μιλήσω περισσότερο για τα νέα πράγματα που κάνουν οι τράπεζες και αφαρούν πάντα το διεθνές εμπόριο. Και θα ξεκινήσω με τη ρίση του Ηράκλειτου, που κατά τη γνώμη μου ήταν σαν ρίση, σαν φιλοσοφία, από τα πρώτα πράγματα που η Ελλάδα κατόρθωσε να εξάγει, η φιλοσοφία και το πνεύμα, και να θυμίσω πόσο επίκαιρο είναι και στις μέρες μας αυτό το πνεύμα της αλλαγής. Ο Ηράκλειτος, λοιπόν, ήταν γνωστός για την ιδέα της συνεχούς αλλαγής, της συνεχούς ροής. Πίστευε δε ότι από τις αντίθετες ροές γεννιέται η ωραιότερη αρμονία. Σε αυτό που θα ακολουθήσει στην παρουσίαση, θα θυμηθούμε ποιες είναι αυτές οι ροές στο διεθνές εμπόριο, την εφοδιαστική αλυσίδα, και θα δούμε πώς συμμετέχει η Eurobank σε αυτές. Η εφοδιαστική αλυσίδα, λοιπόν, είναι ένα σύνολο διαδικασιών και πόρων που απαιτούνται για την παραγωγή έως και την παράδοση του τελικού προϊόντος στον καταναλωτή. Έχει, λοιπόν, τρεις βασικές ροές. Ροή εμπορεύματος, για την οποία εσείς οι επιχειρηματίες γνωρίζετε πάρα πολλά πράγματα, δεν θα αναφερθώ σε αυτή. Η ροή του χρήματος, με την οποία παραδοσιακά ασχολούνταν οι τράπεζες. Και υπάρχει και μία τρίτη πολύ σημαντική ροή, η ροή της πληροφορίας, η οποία είναι αμφίδρομη και συνεχής. Τι έχει κάνει η Eurobank το τελευταίο διάστημα περισσότερο για τη ροή της πληροφορίας? Ωραία. Έχοντας αναγνωρίσει πόσο σημαντική είναι αυτή η ροή στις διεθνείς εμπορικές συναλλαγές και θέλοντας να υποστηρίξει ολιστικά το συναλλακτικό κύκλωμα και προκειμένου να ενισχύσει η εξωστρέφεια των ελληνικών επιχειρήσεων, δημιούργησε πριν από περίπου 4 χρόνια, σε συνεργασία με τους 3 μεγάλους εξαγωγικούς φορείς της χώρας, το ΣΕΒΕ, που μας φιλοξενεί σήμερα εδώ, το Σύνδεσμο Εξαγωγέων Κρήτης και τον Πανελλήνιο Σύνδεσμο Εξαγωγέων, μία πρωτοποριακή διαδικτυακή πλατφόρμα. Η πύλη αυτή ονομάστηκε Export Gate και παρόλο που βασίστηκε σε ιδιωτική πρωτοβουλία, τελικά προβλήθηκε και συνεχίζει να προβάλλεται ως η επίσημη πύλη των Ελλήνων εξαγωγέων. Αυτό το οποίο προσέφερε και συνεχίζει να προσφέρει το Export Gate είναι πρόσβαση στην πληροφόρηση. Δηλαδή, στην πράξη, το Export Gate συγκεντρώνει όλα τα εργαλεία που χρειάζεται ο Έλληνας εξαγωγέας για να προσεγγίσει τις αγορές των περισσότερων χωρών του κόσμου, από απλές πληροφορίες που αφορούν δημογραφικά στοιχεία της χώρας, στόχου, μέχρι όλα αναλυτικά τα δικαιολογητικά που χρειάζεται μια ελληνική επιχείρηση για να εξάγει συγκεκριμένο προϊόν σε μια συγκεκριμένη χώρα. Στα χρόνια της λειτουργίας του, τις σελίδες του Export Gate έχουν επισκεφτεί περισσότεροι από 1,2 εκατομμύρια επισκέπτες από 110 και πλέον χώρες, ενώ απαριθμεί σήμερα περίπου 3.600 μέλη και συγκεντρώνει πάντα πληροφορίες για περισσότερες από 180 χώρες. Αυτή ήταν η πρώτη πλατφόρμα που δημιουργήσαμε στη Eurobank. Πρόσφατα, το Export Gate αναβαθμίστηκε, προσφέροντας πλέον των πολλών και χρήσιμων πληροφοριών του και τη δυνατότητα σε ελληνικές και κυπριακές επιχειρήσεις να εντοπίσουν συνεργάτες σε πάνω από 20 χώρες. Από το Μάιο του 2017, μέσω του Export Gate, εταιρείες πελάτες της Eurobank μπορούν να ενταχθούν στο Eurobank Trade Club και να αποκτήσουν πρόσβαση σε ένα διεθνές επιχειρηματικό ηλεκτρονικό δίκτυο. Θα μπορούν, λοιπόν, να δικτυωθούν μέσω του Trade Club. Αυτό επιτυχάνεται
μέσω της συνεργασίας της Eurobank με τον τραπεζικό όμιλο Banco Santander, αλλά και με πλήθος άλλων τραπεζικών ομίλων με διεθνή παρουσία. Τα μέλη του Trade Club μπορούν να είναι μόνο επιλεγμένοι πελάτες των τραπεζών που συμμετέχουν σε αυτό το δίκτυο. Λοιπόν, τα κριτήρια που έχουμε για να εντάξουμε τους πελάτες στο Trade Club είναι η πιστοληπτική τους ικανότητα, προοπτικές βιωσιμότητας, συναλλακτική τους συμπεριφορά και κάποια ακόμα. Αυτή ήταν η δεύτερη πλατφόρμα που δημιουργήσαμε σε συνεργασία με διεθνείς τραπεζικούς ομίλους και είναι σε λειτουργία σήμερα και αφορά στη δικτύωση των εξαγωγέων ή των εισαγωγέων με πελάτες ή προμηθευτές στο εξωτερικό. Το επόμενο βήμα μας δεν έχει υλοποιηθεί ακόμα, εκτιμούμε όμως θα είμαστε σε θέση μέχρι το τέλος της χρονιάς να το φέρουμε στους πελάτες μας και λέγεται WeTrade. Τι είναι το WeTrade? Μια πλατφόρμα ψηφιακού εμπορίου αναπτύχθηκε από 12 μεγάλες ευρωπαϊκές τράπεζες. Μέσα σε αυτές είναι η Deutsche, η Societe Generale, η UBS, η HSBC, η Santander, η CAISA και η KBC. Με σκοπό, το δημιούργησαν με σκοπό να πλουστεύσουν διαδικασίες παρακολούθησης και εξασφάλισης τόσο των εγχώριων όσο και διεθνών εμπορικών συναλλαγών των εταιριών. Οι εταιρείες μπορούν να διαπραγματεύονται μέσω της πλατφόρμας και να ολοκληρώνουν παραγγελίες, να καθορίζουν εμπορικές συμφωνίες και να έχουν πρόσβαση στις χρηματοοικονομικές υπηρεσίες που προσφέρουν οι τράπεζες που συμμετέχουν στην πλατφόρμα. Είναι πλήρως ασφαλής, με εμπιστοσύνη και το βασικό του πλεονέκτημα είναι πλέον αυτός που συναλλάζεται γνωρίζει ότι το πρόσωπο στην άλλη χώρα, η εταιρεία στην άλλη χώρα είναι επίσης μια αξιόπιστη εταιρεία. Αυτά είχα να πω προκειμένου να καταλάβουμε και να αποκτήσουμε μια καλύτερη εικόνα πώς δουλεύει το WeTrade. Έχω φέρει ένα μικρό βίντεο και θα παρακαλέσω τους τεχνικούς να το ανεβάσουν. Είναι σίγουρα πιο διασκεδαστικό από το να σας μιλάω εγώ. If you're buzzing to get a new business relationship off to a flying start, you'll want to test the ground first before things can start to open up and begin to blossom. Take John Beer Brewers, for example. They just got emailed an interesting offer from French drinks distributors, Boisson, who want to place a large order for Belgian beers. There isn't much information available about them, so John Beer Brewers want to play it safe and want upfront payment. Boisson don't see that as an option and prefer to receive a delivery now and pay later. Now they're both stuck and wondering how to move forward. It all comes down to trust and confidence in what could be a very profitable relationship. That's where the help of a neutral and trusted partner and our digital trade chain application comes in. It lets you clearly track international trade transactions, enhance trust, and access working capital. It's quick, easy, and convenient, and helps you grow a business relationship right from the palm of your hand. Here's how it works. John Beer Brewers get the required login details from their bank. They enter their details and log in. Now John Beer Brewers can draw up the contract. Meanwhile, Boisson have emailed their order and John Beer Brewers enter it here. They're prepared to wait 60 days for payment if Boisson's bank guarantees paying the invoice on the due date. So they select Bank Payment Commitment at the bottom of the screen. To maintain their working capital, John Beer Brewers ask their bank to set up a forfeiting arrangement for the sales invoice. In France, Boisson see on their tablet that they've received a new contract through digital trade chain. Then it's just a matter of checking the order details and payment conditions and selecting confirm order to complete it. Boisson's bank will now confirm that their payment commitment has been given.
John Beer sees the status change from waiting on buyer confirmation to ordered. John Beer Brewers can now get the order ready for shipment with full peace of mind. When the order's ready, Boisson sees ready for shipment. Once the order has been collected for transport, its status changes to delivery ongoing. The buyer and seller use the tracking ID included in the contract to get notified when the order has been delivered. After delivery, John Beer Brewers see delivery confirmed by buyer. John Beer Brewers now upload and send their invoice to Digital Trade Chain. John Beer Brewers then receive financing from their bank for the next 60 days. Boisson's bank pays the invoice on the due date, repaying the financing and completing the transaction. The deal's done in no time, and everyone's happy and ready for the next one with Digital Trade Chain. How does the project team see the future of this application? Mark sees it as the start of paperless trade, avoiding countless hours of reconciliation between order, invoice, and payment, joins Nikki. Chantal has a new ecosystem in mind, where parties can meet and trade around the globe, and also where logistic and transport partners can validate the position and delivery of goods, according to Vincent and Bart. Why not include a passport of the goods, adds Kuhn. Also, customs and port authorities could join this ecosystem of trust, says Dirk. And Bart van Mullum shouts, we're taking off. Are you ready to join? Κάπως έτσι λοιπόν θα είναι το μέλλον της συναλλακτικής τραπεζικής, ίσως και από τους επόμενους μήνες. Σαφέστατα, η Eurobank προσκαλεί όλους τους επιχειρηματίες, όλους τους εξαγωγείς, να συμμετέχουν σε αυτό το μέλλον. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.